Έχουμε αποφασίσει να συνδιοργανώσουμε μία εκδήλωση μαζί με τον Δήμο Καβάλας και την... Προσφέρονται οι ποδοσφαιρόφιλοι. Λοιπόν, τις επόμενες μέρες ενώπιση της Εθνικής Επετείου της 28ης Οκτωβρίου έχουμε αποφασίσει να συνδιοργανώσουμε μαζί με τον Δήμο Καβάλας, τη Δημοφέλεια και τον ΔΠΕ και εμείς σαν περιφερειακή ενότητα, σαν περιφέρεια Καβάλα, σαν περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και σαν περιφερειακή ενότητα Καβάλας, μία εκδήλωση που αφορά την 28η Οκτωβρίου. Νομίζω ότι δεν είναι, είναι μία εκδήλωση στοχευμένη, είναι μία εκδήλωση η οποία ποιοτικά στέκεται σε υψηλό επίπεδο. Θέλω να συγχαρώ την εξ αριστερών καθήμενη την κυρία Καραβία για την προσπάθεια την οποία έκανε για την διοργάνωσή της. Νομίζω ότι είναι γνωστό το θέμα της εκδήλωσης, όπως είναι γνωστός και ο Οδυσσέας Σελίδης που το έχει συγγράψει. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι πέρα από τις εκδηλώσεις αυτές οι οποίες επαναλαμβάνονται κάθε χρόνο, πιστεύω ότι συνεργαζόμενοι όλοι μαζί σε και τα δύο επίπεδα της αυτοδιοίκησης και όλοι οι φορείς πρέπει να συμβάλλουμε έτσι ώστε το μήνυμα της 28ης Οκτωβρίου, αυτό το ενιαίο, ομόφωνο, ομόθυμο των Ελλήνων απέναντι σε κάθε επιβουλή, να μπορέσουμε να το βοηθήσουμε έτσι ώστε να περάσει σε όλους τους ανθρώπους. Ταυτόχρονως οφείλουμε να τιμήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι πολέμησαν, έδωσαν τη ζωή τους ή τη σωματική τους ακαιρεότητα προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε εμείς αυτό το επίτευγμα του Ελληνοϊταλικού πολέμου για το οποίο πανηγυρίζουμε. Και είναι ένα ερώτημα το οποίο πολλές φορές έχει περάσει από το μυαλό μου, τι θα ήταν εκείνο το οποίο θα μπορούσε να έκανε τους ανθρώπους που άντρες και γυναίκες πολέμησαν εκείνη την εποχή, να τι θα ήταν εκείνο το οποίο θα τους ησύχαζε, εκείνο το οποίο θα τους έκανε να νιώσουν ικανοποιημένοι για την προσφορά την οποία έκαναν στην πατρίδα εμείς μέσα από τις δικές μας πράξεις. Είναι ένα δύσκολο ερώτημα και είναι και ένα ερώτημα με πολύ δύσκολη απάντηση σε μια εποχή κρίσης, το οποίο δεν θα το συζητήσουμε και αυτό βέβαια, αλλά τι να αφήσουμε τους προβληματισμούς μας στην άκρη, θα προχωρήσουμε σε μια εκδήλωση, η οποία εκδήλωση αφορά τον ηρωικό και πέμπτημο χαρακτήρα, αλλά και ταυτόχρονα αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, την οποία όχι μόνο ο Έλληνας Αρχιπρωθυπουργός της Αλβανίας, όλοι οι Έλληνες εκείνης της εποχής προσπάθησαν και μας έκαναν να είμαστε περήφανοι και εμείς και όλοι οι άνθρωποι.